Πάμε τώρα στο place. Εδώ έχουμε να κάνουμε πάρα πολλές κουβέντες γενικά. Πώς πουλάς τα προϊόντα και τις υπηρεσίες σου. Πού δηλαδή. Το μέρος παίζει ρόλο. Αντικειμενικά, όπως π.χ. θα πας σε ένα εστιατόριο. Και θα κοιτάξεις το περιβάλλον γύρω σου. Και αν όχι εσύ, μπορεί να το κοιτάξει παρέα που θα έχεις μαζί σου. Αντίστοιχα, παίζει ρόλο και η επιχείρηση που πουλάς τα προϊόντα και το πώς τα πουλάς. Φαντάσου, για παράδειγμα. Θέλεις, ας πούμε, να πας και να πάρεις κάποιες ωραίες κρέμες για το πρόσωπό σου. Και πας σε ένα μέρος το οποίο δεν σε εξυπηρετεί, είναι πάρα πολύ μακριά ή δεν σε βολεύει. Και πας μέσα και π.χ. είναι βρώμικο. Είναι σκοτεινό, δεν σε εμπνέει καν, ας πούμε. Γιατί αν είναι π.χ. φυσικά και είναι όλο πάρα πολύ έτσι, τι να πω, μυρίζει χημεία, δεν θα σε εμπνεύσει να αγοράσεις. Οπότε χρειάζεται το μέρος να είναι και προσεγμένο, να είναι στη σωστή τοποθεσία για τον πελάτη τον οποίο έχει μια επιχείρηση και αν είναι π.χ. ψηφιακό, να μπορεί να είναι απλό, λειτουργικό και εύκολο το να μπορεί κάποιος να αγοράζει και να ακολουθεί τις τελευταίες τάσεις και κανόνες που υπάρχουν στα ηλεκτρονικά καταστήματα ή στις ιστοσελίδες. Γιατί αντικειμενικά αυτό είναι το online. Θες να μάθεις περισσότερα για το marketing και την επιχειρηματικότητα? Ακολούθησέ με στο επόμενο βίντεο. Φιλιά!